Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ανέκαθεν ο κόσμος του διαστήματος συνεπέρνει την ανθρωπότητα. Ειδικά όμως για μικρές χώρες όπως η Κύπρος, η παρουσία στο διάστημα με οποιονδήποτε τρόπο ήταν ένα άπιαστο όνειρο. Η τόλμη όμως κάποιων ανθρώπων που σκέφτηκαν πέραν από τα όρια έβαλαν την χώρα μας στον διαστημικό χάρτη. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στο διαστημικό κέντρο της Χελάσσατ στην Κοφίνου. Αρχικά θέλω να σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία να γνωρίσουμε και εμείς, αλλά θα έλεγα και η πλειοψηφία όσων μας παρακολουθούν, έναν άλλον κόσμο, έναν κόσμο πέραν από τα όρια όπως λέμε. Πολλοί λένε και τη ρίση αν ο ουρανός είναι τα όρια. Θα έλεγα ότι στη δική σας περίπτωση αυτόν ίσως να καταρρύπτεται. Και εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να σας ευχαριστήσω που ήρθατε να μάθετε για τον Ελασσάτ. Σας καλωσορίζω στο διαστημικό κέντρο της Χελασσάτ. Λέγεται διαστημικό κέντρο γιατί από εδώ έχουμε, είναι ο μόνος χώρος στην Κύπρο που έχουμε πρόσβαση στο διάστημα. Μπορούμε να ελέγξουμε διαστημικά σκάφη. Θα έλεγα ότι για κάποιον ο οποίος το ακούει για πρώτη φορά, ίσως να του φαίνεται κάπως περίεργο η Κύπρος στο διάστημα. Θέλω να ξεκινήσουμε λίγο την ιστορία από την αρχή για να δούμε πώς καταλήξαμε στο σήμερα που βρισκόμαστε. Είναι όντως περίεργο. Τότε, ειδικά για την Κύπρο, και πολλοί ξένοι όταν έρχονται στην Κύπρο μας λένε: έχετε ωραίο τουρισμό, τι θέλετε το διάστημα. Και παρόλα αυτά, όλα ξεκίνησαν το 1994. Το 1994 ήμουν νεαρός μηχανικός στο ραδιοτηλεοπτικό σταθμό Λόγος. Ξεκίνησαν οι συζητήσεις για ένα δορυφορικό σύστημα για την Ελλάδα από το 1993. Και γιατί ξεκίνησαν οι συζητήσεις? Ξεκίνησαν οι συζητήσεις γιατί είχαν ανακοινώσει οι Τούρκοι ότι το Φεβρουάριο του 1994 θα εκτόξευαν τον πρώτο τουρκικό δορυφόρο. Και όλοι όσοι σκέφτονταν για εθνικά θέματα εκείνη την εποχή ήθελαν και η Ελλάδα να έχει το δικό της δορυφόρο. Γι' αυτό, έχοντας το παράδειγμα της Ελλάδος που το 1993 είχε ιδρύσει την Ελληνική Επιτροπή Διαστήματος, είχα προτείνει στον τότε Υπουργό, τον Αδάμο τον Αδαμίδη, να ιδρυθεί η Κυπριακή Επιτροπή Διαστήματος. Και φυσικά εν μέσω θυμηδίας και κάποιων ειρωνικών σχολείων, τον Αύγουστο του 1994 ιδρύσαμε την Κυπριακή Επιτροπή Διαστήματος. Απότοκο αυτής της ίδρυσης της Κυπριακής Επιτροπής Διαστήματος ήταν και η υπογραφή της πρώτης συμφωνίας συνεργασίας Ελλάδας-Κύπρου το 1996 μεταξύ του κυρίου Αδαμίδη και του κυρίου Καστανίδη, των δύο υπουργών της Ελλάδας, η οποία συμφωνία έλεγε να εκτοξευθεί ένας δορυφόρος στην κοινή τροχιακή θέση που είχε η Ελλάδα και η Κύπρος, που ήταν οι 39 μοίρες ανατολικά. Στα πλαίσια της δραστηριοτήτων της Κυπριακής Επιτροπής Διαστήματος, ξεκίνησαν οι μελέτες, οι τεχνοοικονομικές μελέτες από την Ιωνική Finance από την Ελλάδα και της Τράπεζας Αναπτύξεως, και αυτή η κοινή μελέτη παρουσιάστηκε τον Οκτώβριο του 1998 στην Αθήνα, παρόντων των δύο υπουργών. Από την Κύπρο είχε πάει ο κ. Ιεροδιακόνου, γιατί ο κ. Σαδαμίνης είχε φύγει από το Υπουργείο, και εκεί παρουσιάστηκε για πρώτη φορά η τεχνοοικονομική μελέτη για ένα κοινό δορυφορικό σύστημα μεταξύ Ελλάδος και Κύπρου. Το 2001, στα πλαίσια αυτής της συνεργασίας, είχα φέρει την Ελλάδα και την Κύπρο ξανά μαζί, και τον Αύγουστο του 2001, 23 Αυγούστου του 2001,
καταφέραμε σε μια πολύ φαντασμαγορική τελετή στο Ζάπιο, παρόντων των δύο υπουργών της Ελλάδας και της Κύπρου, ήταν ο κύριος Σαβέροφ και ο κύριος Βερελής από την Ελλάδα, ταυτόχρονα να υπογραφεί μια σύμβαση της εταιρείας με το ελληνικό δημόσιο και μια σύμβαση με την Κυπριακή Δημοκρατία για την εκμετάλλευση των δικαιωμάτων των δύο χωρών στις 39 μοίρες ανατολικά. Και με βάση αυτήν τη σύμβαση ξεκινήσαμε στην αρχή με τους πρώτους μετόχους και μετά όλα τα λεφτά για την εκτόξευση, 140 εκατομμύρια, τα έβαλε ο κρατικός ΟΤΕ εκείνη την εποχή. Εκτοξεύσαμε τον πρώτο δορυφόρο τον Μάιο του 2003. Ήταν ο πιο ισχυρός δορυφόρος που είχε από πλευράς ισχύως σήματος η Ευρώπη εκείνη την εποχή και χρησιμοποιήθηκε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Και μετά ξεκινήσαμε την εμπορική μας δραστηριότητα. This is Atlas Mission Control, a T-minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Atlas engine ignition, 0, and liftoff of the Lockheed Martin Atlas V rocket carrying the first satellite for the countries of Greece and Cyprus. Today. Μέχρι το διάστημα της πρώτης εκτόξευσης αντιλαμβανόμαστε ότι πρέπει να ήταν ένας δύσκολος δρόμος, όχι μόνο για εσάς, αλλά και για όλους όσοι συνέβαλαν σε αυτό το εγχείρημα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολος δρόμος, γιατί κακά τα ψέματα και στην Ελλάδα και στην Κύπρο ήταν πολύ δύσκολο να πείσεις κάποιον ότι θα μπορούν αυτές οι δύο χώρες να εκτοξεύσουν το δορυφόρο. Ευτυχώς η ελληνική κυβέρνηση αντιλήφθηκε από πολύ νωρίς ότι στην ομάδα μας υπήρχαν άξιοι μηχανικοί που θα μπορούσαν να παρακολουθήσουν την κατασκευή δορυφόρου, την εκτόξευση δορυφόρου και είχε εμπιστεί η ελληνική κυβέρνηση και γι' αυτόν τον λόγο έπεισε και τον ΟΤΕ, τον κρατικό ΟΤΕ, να βάλει 140 εκατομμύρια για την εκτόξευση του πρώτου δορυφόρου. Φυσικά, δυστυχώς στην Κύπρο δεν καταφέραμε να πείσουμε κάποιον να μπει, ούτε την αρχή ηλεκτρισμού, ούτε την αρχή τηλεπικοινωνιών τότε τη ΣΥΤΑ. Προτίμησαν να κάνουν κάποιες άλλες επενδύσεις, παρόλο που είχαμε πάει και με τον τότε Υπουργό Εμπορίου, τον κύριο Λιλίκα, στη Βουλή και πήραμε την έγκριση του συμπληρωματικού προϋπολογισμού για την αρχή ηλεκτρισμού για να είναι μέτοχος, να συμμετέχει με 25% στη Hellasat. Τελικά έκριναν οι υπηρεσίες στην Κύπρο ότι το έργο τότε δεν ήταν προσοδοφόρο και γι' αυτόν τον λόγο δεν υπάρχει κυπριακή μετοχική συμμετοχή. Ποια δεδομένα διαμόρφωσε πρωτόγνωρα την τότε εποχή ο πρώτος δορυφόρος που εκτοξεύτηκε? Το πιο σημαντικό ήταν ότι η Ελλάδα και η Κύπρος ήταν πλέον, ξεκίνησαν να είναι, στο κλαπ των χωρών που είχαν πρόσβαση στο διάστημα. Η ίδρυση του ΙΣΕΛΑΣΑΤ βοήθησε πάρα πολύ την Ελλάδα να γίνει πλήρες μέλος της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας. Επίσης, ήταν πολύ συγκινητικό για μας, οι σημαίες των δύο χωρών ήταν αναστημένες στο ακροτήριο Κανάβεραλ και στην είσοδο, κατά την περίοδο της εκτόξευσης, και στην είσοδο του ακροτηρίου και μέσα στο κέντρο ελέγχου του ακροτηρίου Κανάβεραλ, στην πρώτη εκτόξευση. Κάναμε την εκτόξευση να είναι τελείως ελληνική. Είχαμε φέρει τον Αρχιεπίσκοπο Βορείου και Νοτιού Αμερικής να κάνει αγιασμό. Το βράδυ μετά την εκτόξευση είχαμε φέρει ελληνικά συγκροτήματα με ελληνικούς και κυπριακούς χορούς και μας χόρεψαν. Δεν σας κρύβω ότι εκπλάγηκα, γιατί ο σερίφης του ακροτηρίου Κανάβεραλ εκείνη την εποχή ήταν Κύπριος. Και όλα αυτά τα είχαμε στη θέση και κάναμε μια ελληνική εκτόξευση, έναν ελληνικό δορυφόρο, ο οποίος χρησιμοποιήθηκε κυρίως για τους Ολυμπιακούς Αγώνες το 2004 και οι τότε ανακοινώσεις ήταν ότι θα ήταν ο δορυφόρος των Ολυμπιακών Αγώνων. Well, today we witnessed history as the Atlas V lit up the sky like an Olympic flame, carrying on its shoulders the first communication satellite for the countries of Greece and Cyprus. Κωνσταντίνος Κασιανίδης, είμαι στην εταιρεία από το 2003, από την αρχή μπορώ να πω της εταιρείας και τα καθήκοντα μου αυτή τη στιγμή είμαι στο εμπορικό τμήμα και είμαι υπεύθυνος για τις ολοκληρωμένες υπηρεσίες που προσφέρει η εταιρεία μας στους πελάτες της και στις υπηρεσίες επίγειων σταθμών. Μάλιστα. Άρα έχετε ζήσει και την εξέλιξη της εταιρείας.
Είμαι με την εκτόξευση του πρώτου μας δορυφόρου του Χελάσσα 2 το 2003. Έχω έρθει στην εταιρεία από την αρχή, μπορώ να πω, και παρακολούθησα και έλαβα μέρος και στις δοκιμές με την εκτόξευση του πρώτου μας δορυφόρου του Χελάσσα 2 το 2003. Και από τότε είμαι στην εταιρεία και από διάφορα απόστα της εταιρείας. Ποιοι είναι οι σημαντικότεροι σταθμοί για σέναν της εταιρείας, όπως τους έχεις ζήσει προσωπικά? Σίγουρα η εκτόξευση του πρώτου μας δορυφόρου το 2003, που ήταν και η αρχή της εμπορικής λειτουργίας της εταιρείας μας, γιατί είχαμε το δορυφόρο και θα μπορούσαμε να προσφέρουμε υπηρεσίες με δικό μας δορυφόρο που μπορούσε να εκμεταλλευτεί και εμπορικά. Μετά η επόμενη σταθμός είναι το 2009, που τελικά δημιουργήσαμε τις εγκαταστάσεις που βρισκόμαστε τώρα, το δορυφορικό κέντρο της Χελάσσα εδώ πέρα στην Κύπρο, που μας έδωσε τη δυνατότητα, εκτός από τον έλεγχο του δορυφόρου μας με δικά μας μέσα, και να προσφέρουμε και υπηρεσίες, επίγειες δορυφορικές υπηρεσίες στους πελάτες μας και επιπλέον και υπηρεσίες πάνω στους δικούς μας δορυφόρους. Ολοκληρωμένες υπηρεσίες, εκτός από τη δορυφορική χωρητικότητα, και να προσφέρουμε και το επίγειο κομμάτι των δορυφορικών υπηρεσιών. Ξεκινήσαμε την εμπορική μας δραστηριότητα. Είχαμε πελάτες και έχουμε πελάτες σε 30 χώρες, στην Ευρώπη, στη Μέση Ανατολή και στη Νότια Αφρική. Και με αυτή τη δραστηριότητα φέραμε αρκετά κέρδη στον ΟΤΕ. Για να σας πω ότι διαψεύστηκαν οι πρώτες εκτιμήσεις από την πλευρά των κυπριακών υπηρεσιών, ήταν ότι ενώ ο ΟΤΕ είχε δώσει 140 εκατομμύρια για την εκτόξευση του δορυφόρου και την έναρξη της λειτουργίας της εταιρείας, στο τέλος, με την πώληση της εταιρείας που έγινε το 2013 στον Άραψα, στις 21 αραβικές χώρες, που ξεκίνησε η δεύτερη περίοδος της ζωής του Χελάσσα, είχε πάρει συνολικά 270 εκατομμύρια. Δεν ξέρω επενδύσεις στην Κύπρο αν έχουν τέτοιες αποδόσεις. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, το πιο σημαντικό, ήταν ότι ο Χελάσσα, εκτός από τις υπηρεσίες που έδινε στους ξένους, ξεκινήσαμε την καινοτόμα τότε υπηρεσία του δορυφορικού ίντερνετ το 2005. Και το 2005 ήμασταν από τους λίγους δορυφορικούς οργανισμούς παγκόσμια που μπορούσαμε να παρέχουμε αυτή την υπηρεσία. Στην Ευρώπη είμαστε ο πρώτος. Και μάλιστα τα λεφτά τα πήραμε από ένα ειδικό project της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας. Και μέσω αυτού του δορυφορικού ίντερνετ είχαμε γεφυρώσει το ψηφιακό χάσμα στην Ελλάδα. Είχαμε δώσει ίντερνετ στη Γάβδο, για παράδειγμα, και μάλιστα είχε πάει και ο τότε Υπουργός Μεταφορών, ο κ. Κωστής Χατζηδάκης, και κάναμε τα εγκαίνια μαζί, και ο πρόεδρος τότε, ο κ. Μπουρλούμης. Για να καταλάβετε, στη Γάβδο εκείνη την εποχή είχε Wi-Fi πιο γρήγορο από την πλατεία των Βρυξελών. Αυτός είναι το πιο νότιο νησί της Ευρώπης, μέσα στο Λιβικό Πέλαγος, αν θυμάστε, νότια της Κρήτης, με 80 κατοίκους και 4 μαθητές. Και δώσαμε και λάπτοπ και στους μαθητές. Ενώσαμε σχολεία στην Αλβανία. Ήταν ένα συγκλονιστικό project για μας το 2009-2010. 240 σχολεία στην Αλβανία. Είχαν σχολεία στην Αλβανία που έβαλαν ρεύμα μόνο για να ενωθεί το ίντερνετ. Δηλαδή δεν είχαν ρεύμα πριν. Τώρα, τελευταία που ξαναφέραμε το ίντερνετ, σας λέω λίγο το κοινωνικό μέρος την κοινωνική συμβολή της Ελλάσσατ. Ενώσαμε νοσοκομεία στην Μποτσουάνα, αλλά και στην Κύπρο. Είχαμε τοποθετήσει μαζί με τον τότε υπουργό, τον Νίκο Νικολαίδη, τον Υπουργό Συγκοινωνιών, αν θυμάστε,
την Κύπρο στον ευρωπαϊκό δορυφορικό χάρτη με το να ενώσουμε όλες τις κοινότητες και να τις, μέσω δορυφόρου με το ίντερνετ. Και δώσαμε Wi-Fi δωρεάν σε όλες τις απομακρυσμένες κοινότητες που δεν είχαν ίντερνετ. Ήταν ένα θέμα που, αν θυμάστε εσείς οι δημοσιογράφοι, είχατε ασχοληθεί εκείνη την εποχή. Και ήμασταν η πρώτη χώρα, η Κύπρος, της Ευρώπης, που υπήρχε καθολική πρόσβαση σε ευρυζωνικές υπηρεσίες. Λόγω του ότι ήρθε η Hellasat να βάλει σε 153 κοινότητες, τότε που δεν είχαν ίντερνετ από καλώδιο, ευρυζωνικό ίντερνετ, να δώσει δορυφορικό ίντερνετ και να ενωθούν όλες οι κοινότητες. Και το είχε ανακοινώσει και ο κύριος Νικολαίδης με μεγάλη χαρά και ικανοποίηση στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και φυσικά η εκτόξευση ενός πρώτου δορυφόρου και έχοντας ως δεδομένο ότι η τεχνολογία τρέχει και εξελίσσεται, πρέπει ταυτόχρονα είχαν ξεκινήσει και διεργασίες για τον επόμενο και τον επόμενο και ούτω καθεξής. Βέβαια, διότι η ζωή ενός δορυφόρου είναι γύρω στα 15 χρόνια. Η κατασκευή, για να κατασκευαστεί ένας δορυφόρος, χρειάζεται από 2 έως 3 χρόνια, ανάλογα πόσο καινοτόμος είναι. Έχουμε δορυφόρους δικούς μας που κατασκευάστηκαν στα 2 χρόνια, έχουμε δορυφόρους που κατασκευάστηκαν στα 3 χρόνια. Ο τελευταίος, που ήταν και πολύ καινοτόμος από τη Lockheed, κατασκευάστηκε στα 3 χρόνια. Άρα, πριν να τελειώσει η ζωή του δορυφόρου, ένα χρόνο πριν, πρέπει να είναι ήδη εκτοξευμένος ο επόμενος που θα τον αντικαταστήσει. Άρα, να αφαιρέσετε από τα 15 χρόνια τον ένα χρόνο που είναι και άλλα 3 που κατασκευάζεται, δηλαδή στα 10 χρόνια θα πρέπει, στα πρώτα 10 χρόνια, να ξεκινήσει η σχεδίαση, το αργότερο, η σχεδίαση του επόμενου δορυφόρου. Και αυτό κάναμε. Από το 2013 και μετά, η Hellasat έγινε μέλος του οργανισμού Arabsat, που είναι 21 αραβικές χώρες, οι οποίες αραβικές χώρες στο Γενικό Συμβούλιο και στη Γενική Συνέλευση του Οργανισμού εκπροσωπούνται από τα Υπουργεία τους, σε επίπεδο Υπουργών και Βασιλικών Οικογενειών. Και γι' αυτόν τον λόγο, με το να γίνουμε μέλη του οργανισμού Arabsat, ξεκίνησε η δεύτερη περίοδος της Hellasat, η περίοδος της δεύτερης ανάπτυξης. Εκτοξεύσαμε 2 δορυφόρους, αναπτύξαμε πάρα πολύ τόσο το teleport εδώ με την κατάσταση κεραιών, όσο και τα κέντρα ελέγχου των δορυφόρων μας. Προσλάβαμε επιπλέον προσωπικό και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Μετακομίσαμε από το κτίριο του ΟΤΕ που ήμασταν σε ιδιόκτητες εγκαταστάσεις στην Ελλάδα. Στην Κύπρο αναπτύξαμε το χώρο που είχαμε να αγοράσει από το 2009 που ήρθαμε εδώ. Και είναι η επόμενη δεύτερη σημαντική περίοδος φωτισμένη της Hellasat. Έχουμε εισάγει νέες τεχνολογίες δορυφορικού ίντερνετ με νέες πλατφόρμες. Σήμερα δίνουμε ίντερνετ σε 500 αλλιευτικά σκάφη στη Βόρεια Θάλασσα, να σας πω μερικά παραδείγματα, σε πλατφόρμες πετρελαίου στη Μέση Ανατολή, σε σχολεία στη Νότια Αφρική και τραπεζικά συστήματα, σε super yachts, σε αεροπλάνα. Ο δεύτερος μας δορυφόρος είναι σε συνεργασία με τον Inmarsat που δίνει ίντερνετ στα αεροπλάνα που υπερίπτανται της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ένα project της Ευρωπαϊκής Ένωσης αυτό που έχει υλοποιηθεί ο Inmarsat. Και φυσικά, όπως ξέρετε και όπως σας είπα από προηγούμενος, πρέπει προχωρούμε στην περαιτέρω ανάπτυξη της Hellasat. Είμαστε στο στάδιο που σχεδιάζουμε τον επόμενο δορυφόρο, το Hellasat 5, ο οποίος θα είναι πάρα πολύ καινοτόμος. Thank you.
Το όνομά μου είναι Γεντέας Καραντώνης. Είμαι Program Manager, δηλαδή Διευθυντής Προγραμμάτων της ΕΛΑΣΑΤ για δορυφορικά προγράμματα. Δηλαδή, έχω κάνει το management του ΕΛΑΣΑΤ 4, που είναι τώρα σε τροχιά. Και τώρα δουλεύω πάνω στον ΕΛΑΣΑΤ 5, στο Program Management του δορυφόρου ΕΛΑΣΑΤ 5, που σχεδιάζει η εταιρεία για να προχωρήσει και να κατασκευάσει εντός των επόμενων χρόνων. Μάλιστα. Εσείς πόσο καιρό είστε στην εταιρεία περίπου? Από το 2003. Α, έχετε ζήσει όλη η εξέλιξη. Έξι μήνες μετά την εκτόξευση του ΕΛΑΣΑΤ 2. Παλαιότερα εργαζόμουν στις Ηνωμένες Πολιτείες για μια περίοδο, γιατί είχα κάνει σπουδές στις Ηνωμένες Πολιτείες και μεταπτυχιακό. Και μετά γυρίζοντας στην Κύπρο για να δω τι γίνεται, βρήκα δουλειά. Ναι, οι σπουδές σας σε ποιον τομέα είναι? Σε Aerospace Engineering έχω κάνει πρώτο πτυχίο Mechanical σε τομέα Aerospace και μετά μεταπτυχιακό σε Aerospace Engineering. Μάλιστα, άρα είστε το αντικείμενο. Ναι. Οι σπουδές σας. Ναι. Ξέρετε, φαντάζομαι ήταν πολύ δύσκολη η αγορά εργασίας της Κύπρου την τότε περίοδο για να κάνετε αυτόν τον οποίο σπουδάσατε. Ναι, δυστυχώς η Κύπρος δεν είχε τέτοιες τεχνολογίες, ούτε τέτοια αγορά. Αλλά ερχόμενος στην Κύπρο είχα εργαστεί κάπου για ένα μικρό χρονικό διάστημα και μετά σκεφτόμουν αν θα γυρίσω στο εξωτερικό ή όχι. Και μετά είχε ανοίξει η ΕΛΑΣΑΤ και από εκεί έχω χτίσει τώρα 20 χρόνια στην ΕΛΑΣΑΤ. Το είδατε ως μια προοπτική ή ήταν κάτι άπιαστο για την Κύπρο να ασχοληθεί με αυτό που λέμε διάστημα? Ένας καθηγητής μου στο Πανεπιστήμιο μου είχε πει: «Εσύ από την Κύπρο, τι θα κάνεις aerospace engineering?» Αλλά αυτό δείχνει ότι όταν υπάρχει θέληση, πολλά πράγματα γίνονται. Ναι. Και αυτό εδώ είναι ένα παράδειγμα το ότι και στην Κύπρο μπορεί να γίνουν αυτά τα πράγματα όπως και τόσα άλλα πράγματα. Μάλιστα. Άρα εσείς έχετε εργαστεί στο κομμάτι της παραγωγής του σχεδιασμού μέχρι και την εκτόξευση? Ναι, αρχικά σχεδιάζεται ο δορυφόρος με τα requirements, δηλαδή τις απαιτήσεις που χρειάζονται για να εξυπηρετήσει κάποιες αγορές ή κάποιες καλύψεις επάνω στη γη. Και με βάση αυτές τις ανάγκες, τότε σχεδιάζεται ο δορυφόρος ο ίδιος για να εξυπηρετήσει αυτές τις ανάγκες. Δηλαδή υπάρχει αυτό που λέμε το payload κομμάτι, το φορτίο, και από κάτω η πλατφόρμα που εξυπηρετά το φορτίο. Και με βάση τις ανάγκες του φορτίου σχεδιάζεται η πλατφόρμα που θα κάνει drive, δηλαδή θα εξυπηρετήσει το φορτίο. Μάλιστα. Εσείς εργαστήκατε σε ποιους δορυφόρους? Εγώ έχω εργαστεί στο κέντρο ελέγχου στον ΕΛΑΣΑ 2 σαν μηχανικός για αρκετά χρόνια, στα operations του ΕΛΑΣΑ 2. Μετά έχω εργαστεί στα ground συστήματα για τον ΕΛΑΣΑ 3 και μετά ολοκληρωτικά από αρχή μέχρι launch, μέχρι σε τροχιά για τον ΕΛΑΣΑ 4 και τώρα στο σχεδιασμό του ΕΛΑΣΑ 5 με περισσότερη εμπειρία. Ναι, άρα έχετε μια εξελιχτική πορεία και εσείς. Ναι. Δηλαδή από το έδαφος βρεθήκατε και εσείς κατά κάποιον τρόπο ψηλά. Ναι. Ψηλά. Πόσο δύσκολο ήταν με βάση το διεθνές περιβάλλον ο σχεδιασμός, για παράδειγμα, του ΕΛΑΣΑΤ 4? Να σας πω, ο ΕΛΑΣΑΤ 4 είναι σε συνεργασία με το Βασίλειο της Σαουδικής Αραβίας. Όταν είχαμε δύο ομάδες, την ομάδα της ΕΛΑΣΑΤ που ήταν ένα μίξ ομάδος από την Αθήνα και από την Κύπρο, η μηχανική, και τους μηχανικούς από τη Σαουδική Αραβία. Πιστεύω ότι η εμπειρία και τα πτυχία και η μόρφωση, ας το πω, των μηχανικών που είχε η Ελλάδα και γενικά αυτές οι χώρες είναι επαρκείς και είναι στο ίδιο επίπεδο με άλλες χώρες. Δηλαδή δεν υστερούμε σε αυτόν τον τομέα από θέμα γνώσης. Ναι. Και ποια ήταν η διαφορά σε καινοτομίες του ΕΛΑΣΑΤ 4 από τον προηγούμενο? Ο ΕΛΑΣΑΤ 4 είναι αυτό που λέμε δορυφόρος επόμενης γενιάς, η Next Generation. Τα solar panels, δηλαδή ηλιακοί συσσωρευτές, είναι καινούργιας τεχνολογίας και έχουν καλύτερο efficiency, δηλαδή καλύτερη απόδοση. Επίσης ήταν ο δορυφόρος ο οποίος έχει επάνω ηλεκτρικό σύστημα όθησης. Μέχρι τώρα ήταν τα χημικά, δηλαδή ανάμιξη οξυγόνου με κάποιο καύσιμο. Αυτό είναι ηλεκτρικό, δηλαδή περνάει ένα αέριο από μια υψηλή τάση και αυτό σου δίνει περισσότερα χρόνια ζωής. Δηλαδή γενικώς ένας δορυφόρος χημικός γύρω στα 15 χρόνια, το λένε design life, σχεδιασμού ζωής. Μπορεί να πάει και περισσότερο, όπως η Ελλάδα, 2 καλή ώρα έχει ανέβει στα 18-19.
Αυτός ο δορυφόρος, ο ηλεκτρικός, περιμένουμε διάρκεια ζωής 20 με 25 χρόνια αναλόγως. Δηλαδή σου επεκτείνει τη ζωή. Με αποτέλεσμα να μπορεί να το χρησιμοποιήσεις για περισσότερα χρόνια. Ναι. Να μας πείτε τη συμβολή ενός δορυφόρου γενικά στην ανθρωπότητα. Τι είναι αυτό που μας διευκολύνει, μας προσφέρει γενικά στην καθημερινότητα μας, που εμείς οι απλοί πολίτες ίσως να μην γνωρίζουμε και τόσο καλά. Το ανθρώπινο είδος είναι είδος που χρειάζεται επικοινωνία. Δηλαδή μιλούμε, επικοινωνούμε. Ο δορυφός εξυπηρετά τις ανάγκες της επικοινωνίας, η δορυφόρη της Ελλάσσατ. Έχει κάνει τον πλανήτη μικρότερο, δηλαδή μπορείς να επικοινωνήσεις τώρα, να δεις ένα κανάλι, να τον ανεβάσεις από την Αφρική ή να το κατεβάσεις στην Κύπρο, να το ανεβάσεις από την Κύπρο, να το κατεβάσεις στη Γερμανία. Σου δίνει όλη αυτή τη μεγάλη δυνατότητα να επικοινωνήσεις με άλλους ανθρώπους στον πλανήτη. Που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σε άμεσο χρόνο, live. Ναι, ζωντανά. Μάλιστα. Και τώρα δουλεύετε στο project του LASAT 5. Allumage Vulcain. Allumage UAP, décollage. Καινοτομίες θα έχει ο 5. Η πιο σημαντική καινοτομία, επειδή αυξάνονται συνεχώς οι απαιτήσεις σε ταχύτητες ίντερνετ. Αν θυμάστε, όταν το 1995 είχα φέρει το ίντερνετ στην Κύπρο, οι ταχύτητες ήταν 28.000 bits. Μετά έγιναν 28 εκατομμύρια bits, ας πούμε, τα 28 megabits. Τώρα ο κόσμος χρειάζεται ένα δισεκατομμύριο. Έχει εταιρείες και χώρους που χρειαζόμαστε ένα gigabit. Ένα μεγάλο κουραζιερόπλοιο χρειάζεται 2 gigabit. Ταχύτητα για να εξυπηρετήσει τους επιβάτες. Άρα οι φυστάμενες δορυφορικές επικοινωνίες είναι πολύ δύσκολο να δώσουν αυτές τις υπηρεσίες και γι' αυτό ο Hellasat 5 θα έχει τη δυνατότητα να δίνει μέχρι τουλάχιστον ένα gigabit ανασυνδρομητή. Αν βάζεις μια μικρή δορυφορική κεραιόλα και από τη δορυφορική κεραιόλα θα μπορεί να πάρει κάποιος ένα gigabit ίντερνετ. Και θα έχει και οπτικές τηλεπικοινωνίες. Όταν λέμε οπτικές τηλεπικοινωνίες, είναι τηλεπικοινωνίες με λέιζερ. Δηλαδή, θα χρησιμοποιείς λέιζερ από τον δορυφόρο και λέιζερ για να στέλνεις την κίνηση, την τηλεπικοινωνιακή στον δορυφόρο. Και άρα, αντί να έχεις δορυφορική κεραία, θα έχεις τηλεσκόπιο με φακούς. Έχουμε πάρει την άδεια από την πολιτική αεροπορία για να έχουμε τηλεπικοινωνίες λέιζερ εδώ στους χώρους μας στην Κοφίνου. Στην Ελλάδα είμαστε σε συνεργασία με την ελληνική κυβέρνηση και έχουμε ορίσει το αστεροσκοπείο του Χελμού και το έχει ανακοινώσει ήδη και το Υπουργείο Ψηφιακής Πολιτικής της Ελλάδος ότι θα χρησιμοποιήσουμε το αστεροσκοπείο του Χελμού γι' αυτό. Και επίσης θα έχουμε και σε άλλες δύο περιοχές εγκατεστημένους σταθμούς που θα επικοινωνούν με λέιζερ στο συγκεκριμένο νέο δορυφόρο. Επίσης, ο ίδιος δορυφόρος, πάλι σε συνεργασία με την ESA, θα εξυπηρετεί την τηλεπικοινωνιακή κίνηση του καινούριου διαστημικού σταθμού που θα περιστρέφεται γύρω από τη Σελήνη. Όπως είναι ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός που περιστρέφεται γύρω από τη Γη, ετοιμάζεται ένα project μεταξύ όλων των διαστημικών οργανισμών του κόσμου που λέγεται Gateway. Είναι αυτός ο διαστημικός σταθμός που θα περιστρέφεται γύρω από τη Σελήνη και είναι από αυτόν τον διαστημικό σταθμό που θα φεύγουν οι αποστολές για τον Άρη. Συμμετέχουμε σε αυτόν το project με το να παρέχουμε ένα μέρος των τηλεπικοινωνιών με τις ακτίνες λέιζερ που θα έχει ο νέος μας δορυφόρος. Είναι το project το Gateway. Έτσι κι αλλιώς η Ελλάδα συμμετέχει σε αυτόν το Gateway από τότε που είχε ιδρυθεί ο Ελληνικός Διαστημικός Οργανισμός. Πότε το βλέπετε να είναι στο διάστημα ο 5? Για να απαντήσω την ερώτηση σας, κάθε φορά που η επιστήμη κάνει ένα βήμα να σπρώξει κάτι παρακάτω, υπάρχουν δυσκολίες. Ένας παραδοσιακός δορυφόρος, 2 με 3 χρόνια μπορεί να κατασκευαστεί.
Θεωρητικά μπορεί να γίνει. Πρακτικά, με την εμπειρία που έχουμε, γνωρίζουμε ότι με την εισαγωγή καινούργιας τεχνολογίας θα υπάρξουν κάποια προβλήματα στο σχεδιασμό, κάποια προβλήματα στο τέστινγκ. Όταν θα περιμέναμε να γίνουν 4 χρόνια, ίσως και περισσότερα, αναλόγως με το πόσα προβλήματα θα παρουσιάσουν στην πορεία. Και ο λόγος αυτός είναι ότι αυτή η τεχνολογία, σας έχω πει, είναι πολύ καινούρια. Δεν υπάρχει, τουλάχιστον στην Ευρώπη δεν υπάρχει. Γίνονται κάποια τεστ στις Ηνωμένες Πολιτείες, σε κάποιες μεγάλες χώρες της Ασίας, εξ όσου γνωρίζω. Οπότε είμαστε κι εμείς πρωτοπόροι σαν Ευρώπη σε αυτό τον τομέα. Οπότε θα υπάρξουν κάποιες δυσκολίες σίγουρα. Αυτή τη στιγμή είναι σε λειτουργία και οι τρεις δορυφόροι. Ναι, είναι σε λειτουργία. Παρόλο που ο πρώτος δορυφόρος, στον πρώτο δορυφόρο έχει τελειώσει η ζωή του, μπορεί να λειτουργήσει σε ελλειπτική τροχιά, όπως λέμε. Και λόγω του ότι μπορεί να λειτουργήσει σε ελλειπτική τροχιά και να δώσει υπηρεσίες κυρίως σε κινούμενα σκάφη, αεροπλάνα, όπου υπάρχει κίνηση, τον έχουμε μεταφέρει πάνω από την Αμερικάνικη Ήπειρο. Και τώρα, σε αυτή τη φάση που μιλάμε, μεταφέρεται από την Αμερικάνικη Ήπειρο στις 10 μοίρες δυτικά, όπου είναι μια τροχιακή θέση που έχει αδειοδοτηθεί η Κύπρος από τα νησιά Τόγκα, για να μείνει ακόμα λίγο καιρό να παρέχει κάποιες υπηρεσίες σε κρουαζιερόπλοια και σε yachts. Αλλά είναι προς τα τελευταία του, έχει γεράσει πάρα πολύ. Δηλαδή, ουσιαστικά έχει κλείσει τώρα 19 χρόνια υπηρεσίας. Και νεκρός ενίκαν. Κάπως έτσι. Ο Κελάσσατ 2. Θέλουμε να δώσετε λίγο την εικόνα με το τι γίνεται, για παράδειγμα, από την εκτόξευση μέχρι την τροχιά που πρέπει να μπει ένας δορυφόρος, για να δημιουργήσουμε και κάποιες εικόνες των τηλεθεατήν. Θα έχουμε και υλικό πλούσιο το οποίο μας έχετε δώσει για να τα δείξουμε και εμείς, αλλά θα θέλαμε να μας πείτε μια σφαιρική ουσιαστικά εικόνα. Ξεκινά η όλη διαδικασία για την εκτόξευση ενός δορυφόρου με τη σχεδίαση. Η σχεδίαση των δορυφόρων έγινε από Κύπριους και Έλληνες μηχανικούς, από εμάς. Οι απαιτήσεις είχαν, και οι εμπορικές και οι τεχνικές απαιτήσεις είχαν οριστεί από εμάς. Και βγήκαμε σε διαγωνισμό. Βγαίνουμε σε ένα διαγωνισμό με όλους τους κατασκευαστές, Ευρωπαίους και Αμερικάνους. Στον τελευταίο δορυφόρο είχε κερδίσει το διαγωνισμό η Lockheed Martin, στον προηγούμενο είχε κερδίσει το διαγωνισμό η Thales Alenia Space, είναι γαλλο-ιταλική εταιρεία. Μετά που θα ξεκινήσει η διαδικασία της κατασκευής του δορυφόρου, πριν να αγοράσουν τα πρώτα υλικά, γίνεται το λεγόμενο Critical Design Review, που καθόμαστε όλοι ξανά για να ξεκινήσουμε και να διασφαλίσουμε ότι ο κατασκευαστής έχει καταλάβει τι θέλουμε και είναι οι απαιτήσεις μας, ότι έλυσε όλα του τα προβλήματα με τα υλικά, με τους υπεργολάβους και για την κατασκευή του δορυφόρου, και ξεκινάει η κατασκευή. Στην κατασκευή του δορυφόρου είχαμε Κύπριους και Ελλαδίτες Program Managers. Ο Κεντέας ο Καραντώνης ήταν ο Program Manager του Χελάσσα 4, ο Χάρης ο Γιορδάνου ήταν του Χελάσσα 3. Και αυτοί οι Program Managers ουσιαστικά είναι οι εκπρόσωποι του εργοδότη προς τον κατασκευαστή, και γύρω από αυτούς τους Program Managers, οι Program Managers πλαισιώνονται από Έλληνες και Κύπριους μηχανικούς διαφόρων ειδικοτήτων που επισκέπτονται τον τόπο κατασκευής για την εκτέλεση διαφόρων δοκιμών. Ο δορυφόρος, αφού κατασκευαστεί, δοκιμάζεται σε συνθήκες διαστήματος. Να ξέρετε ότι ο δορυφόρος, όταν είναι στο διάστημα, στην πλευρά που τον βλέπει ο ήλιος έχει 200 βαθμούς θερμοκρασία, στην πλευρά που δεν τον βλέπει ο ήλιος έχει πλήρη 200 βαθμούς θερμοκρασία. Άρα πρέπει να δοκιμαστούν όλα τα υλικά, η παραμικρή βίδα, ότι μπορεί να αντέξει σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες του αποτέρου διαστήματος, του εξωατμοσφαιρικού διαστήματος, όπως λέμε εμείς στο διάστημα. Και αφού γίνουν αυτές όλες οι δοκιμές, πακετάρεται, μπαίνει στο Αντόνοφ, ένα μεγάλο αεροπλάνο ρωσικό, που μόνο το Αντόνοφ μπορεί να κάνει τέτοιου είδους μεταφορές, και μεταφέρεται στο χώρο εκτόξευσης, όπου χρειάζεται μια άλλη προετοιμασία 35 ημερών, και εκεί σε αυτήν την προετοιμασία, αφού τελειώσει η προετοιμασία, γίνεται η εκτόξευση του δορυφόρου. Η αρχική εκτόξευση του δορυφόρου γίνεται σε ελλειπτική τροχιά, και από σιγά σιγά ο δορυφόρος από την ελλειπτική τροχιά, με ένα συγκεκριμένο μεγάλο περίγειο και απόγειο, μπαίνει στην κανονική τροχιά, τη γεωστατική. Η γεωστατική τροχιά είναι 36.000 χιλιόμετρα πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας. Άρα εκεί που βρίσκονται σήμερα. Είναι όλοι οι γεωστατικοί δορυφόροι, και λέγονται γεωστατικοί, διότι ο τρόπος, η ταχύτητα
περιστροφής των δορυφόρων που γίνεται πάντα στο επίπεδο του σημερινού, γιατί ο δικός μας ο δορυφόρος είναι πάνω από, από την Κένια, από το Εθνικό Πάρκο της Κένιας, για να ξέρετε. Αν το τραβήσεις μια κατακόρυφη γραμμή, είναι πάνω από το Πάρκο της Κένιας. Η ταχύτητα που περιστρέφονται σε αυτήν την τροχιά είναι ακριβώς η ίδια ταχύτητα που περιστρέφεται και η Γη γύρω από τον εαυτό της. Και γι' αυτόν τον λόγο έχουμε σταθερές κεραίες που παρακολουθούν τους συγκεκριμένους δορυφόρους. Αυτές που είναι εδώ. Είναι σταθερές. Υπάρχουν και δορυφόροι που είναι χαμηλής τροχιάς, αλλά αυτοί για να μπορέσεις να τους παρακολουθήσεις χρειάζονται κινητές κεραίες. Και οι γεωστατικοί δορυφόροι είναι καθαρά και οι δορυφόροι της τηλεόρασης. Διότι δεν μπορεί ο καθένας που έχει ένα μικρό δορυφορικό πιάτο σπίτι του να μετακινεί συνέχεια το πιάτο να βλέπει το δορυφόρο. Γι' αυτόν τον λόγο η γεωστατική τροχιά είναι πάρα πολύ δυσεύρετη, είναι σπάνιος πόρος του διαστήματος. Με βάση τους κανονισμούς της Διεθνής Ένωσης Τηλεπικοινωνιών και των Ηνωμένων Εθνών. Και αυτός ο σπάνιος πόρος της ανθρωπότητας διέπεται από συγκεκριμένους διεθνείς κανονισμούς. Πολύ περίπλοκους. Είναι το λεγόμενο διαστημικό δίκαιο. Πείτε ποια θεωρείτε την πιο σημαντική στιγμή που ζήσατε στη Χελλάσσατ όλο αυτό το διάστημα. Η πιο σημαντική στιγμή για μένα ήταν η εκτόξευση του Ελλάσσα 4 όταν ήμουν στο Mission Control. Υπάρχει πίσω από αυτό μια πορεία 5 χρόνων σχεδιασμού συζητήσεων, τέστινγκ, ξανά σχεδιασμού προβλημάτων, ξανά σχεδιασμού και έρχεται η μεγάλη ώρα που αυτό το μηχάνημα που έχει φτιαχτεί θα ανέβει στο διάστημα. Εκεί ήταν η μεγαλύτερη στιγμή, μια στιγμή που δεν θα ξεχάσω στη ζωή μου ποτέ. Υπάρχει άγχος εκείνη τη στιγμή? Ναι, σίγουρα υπάρχει άγχος. Γιατί κάτι να πάει στραβά, πάνε 5 χρόνια συνεχόμενης δουλειάς, όχι μόνο δικιάς μου, και όλων των μηχανικών και όλων των οικονομικών και των εκατοντάδων ανθρώπων που έχουν δουλέψει για να φτιαχτεί αυτό το, όπως το λένε, spacecraft, αυτό το διάστημα πλέον. Μάλιστα. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι έτσι που μου ήρθε τώρα στο μυαλό. Για παράδειγμα, αν μας είπατε για το χρόνο ζωής ενός δορυφόρου, τι γίνεται αυτό το πράγμα όταν πάψει να θεωρείται λειτουργικό? Θα πρέπει να μετακινηθεί και να πάει σε αυτό που λέμε στα ελληνικά νεκροταφείο. Δηλαδή, θα πρέπει να το φύγουμε από εκείνη την τροχιά, να το πάμε σε μια άλλη τροχιά, να κλείσουμε διάφορα συστήματα. Είναι μια διαδικασία, είναι ένας διεθνής κανονισμός. Οπότε πρέπει να φυλάξουμε τα απαραίτητα καύσιμα για να φύγει ο δορυφόρος από την τροχιά και να πάει κάπου αλλού και να μείνει εκεί σβηστός. Άρα εκεί τελειώνει και... Εκεί τελειώνει και η ζωή του. Είναι κάτι το οποίο εσείς δεν έχετε βιώσει ακόμη ως Όχι, Χελλάσσα. Αλλά έχουμε αρχίσει τις διαδικασίες για τον πρώτο δορυφόρο, ο οποίος αναμέναμε διάρκεια ζωής 12 με 15 χρόνια και τώρα είμαστε από το 2003 και είναι 2022. Οπότε σύντομα θα πρέπει να μεταφερθεί σε αυτό το νεκροταφείο. Και έχουμε ήδη αρχίσει τις διαδικασίες σε συνεργασία πάντα με τον κατασκευαστή για να πάει ο δορυφόρος σε αυτή την τροχιά. Θα κάτι πρωτού, μιλήσουμε λίγο για τον χώρο που βρισκόμαστε. Όταν σπουδάζατε, είχατε αυτό το όραμα? Να σας πω την αλήθεια, σπούδασα ενεργειακός μηχανικός, ενεργειακός ηλεκτρολόγος μηχανικός. Ούτε καν δορυφορικές τηλεπικοινωνίες δεν είχα κάνει στο Πολυτεχνείο όταν σπούδαζα. Όμως είναι αυτό που λέω και στα νέα παιδιά που προσλαμβάνουμε στη Χελλάσσατ. Ο μηχανικός δεν σταματά όταν τελειώνει το πανεπιστήμιο ή όταν τελειώνει το Πολυτεχνείο. Θα πρέπει να ενημερώνεται συνεχώς. Ως ενεργειακός μηχανικός, αν θυμάστε, είχα στήσει τον λόγο.
ξεκίνησα να έχω και να είμαι υποψιασμένος για τις δορυφορικές τηλεπικοινωνίες όταν εγκαταστήσαμε τις πρώτες δορυφορικές κεραίες στον λόγο και ξεκινήσαμε να είχαμε τη δορυφορική λήψη. Και μετά, όταν ξεκίνησα τις επαφές μου με τους καθηγητές στην Ελλάδα και με τους διαφόρους δημοσιογράφους από το 1993, που ξεκινήσαμε τις συζητήσεις για την κατασκευή του πρώτου ελλαδοκυπριακού δορυφόρου. Από εκεί και πέρα, μαθαίνεις, ήρθαν διαστημικές εταιρείες στην Κύπρο, μας έκαναν παρουσιάσεις στην Κυπριακή Επιτροπή Διαστήματος για τις τεχνολογίες τους. Επισκέφθηκα, όταν ήμουν και ακόμα και Γενικός Διευθυντής του Λόγου το 1998, και τον ΙΜΑΣΑΡ και άλλους δορυφορικούς οργανισμούς στα πλαίσια των δραστηριοτήτων της Κυπριακής Επιτροπής Διαστήματος. Και γενικά είχα συσσωρεύσει αρκετή εμπειρία, με την οποία χρησιμοποίησα μετά στην υλοποίηση αυτών των προγραμμάτων. Τότε που ξεκινήσαμε, θα τους δείτε τους μηχανικούς της εταιρείας, όλη η μηχανική της εταιρείας ήταν κάτω από 28 χρονών. Γιατί ήταν καινούργια τεχνολογία, οι δορυφορικές επικοινωνίες, το λεγόμενο aerospace, η αεροδιαστημική, και είχαμε πάρει Κύπριους και Ελλαδίτες μηχανικούς από τα πανεπιστήμια του εξωτερικού, διδάκτορες οι περισσότεροι με μεταπτυχιακές σπουδές. Και τώρα βρισκόμαστε στη δεύτερη φάση εργοδότησης, που πάλι εργοδοτούμε νεαρούς και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και νεαρές. Έχουμε και γυναίκες μηχανικούς στην Ελλάδα και στο ΝΟΚ, το Κέντρο Επιχειρήσεων της Ελλάδος, της παρακολούθησης των φερόντων του δορυφόρου, αλλά και στο Κέντρο Ελέγχου. Και γενικά πρωτοτυπούμε ως εταιρεία και στην πρόσληψη νεαρών στις διάφορες θέσεις, αλλά και στην εκπαίδευση, διότι τους προσλαμβάνουμε, αλλά τους εκπαιδεύουμε. Αγγελή. Και ο τίτλος σου εδώ, ο ρόλος σου στην Χελάσσα, ποιος είναι? Είναι χειριστής και μηχανικός των δορυφόρων. Έχουμε τρία σκάφια εδώ στη Χελάσσα. Αν επιτρέπετε, τι ηλικία είσαι νεαρός? Είμαι 25 χρονών. Όταν προσλήφθηκα ήμουν 23 χρονών. Ήταν μόλις είχα τελειώσει τις σπουδές και ήρθα πίσω Κύπρο. Τι σπουδάσες? Εγώ σπούδασα μηχανολόγος μηχανικός. Ήμουνα στη Σκωτία, στο Πανεπιστήμιο Νταντί. Και όταν τελείωσα, ήρθα Κύπρο απλά να ανασκοπήσω τι γίνεται στην Κύπρο με καριέρες κτλ. Δεν πάξει το space, πάντα με ενδιαφέρει το διάστημα. Αλλά ήξερα ότι στην Κύπρο, στο κομμάτι του διαστήματος, είμαστε κάπως πίσω σε σχέση με άλλες χώρες, όπως και η Αγγλία που ήμουν και η Αμερική, είναι πολλά πιο ανεπτυγμένες οι χώρες αυτές. Οπότε επέστρεψα στην Κύπρο και για καλή μου τύχη ήταν μόλις είχαν ανοίξει δύο θέσεις στο κέντρο ελέγχου των δορυφόρων εδώ στη Χελάσσατ και είπα να δοκιμάσω την τύχη μου. Με χαμηλές προσδοκίες ή είχες προσδοκίες ή θα μπορούσες να πάρεις αυτή τη θέση? Γενικά, σαν φοιτητής, ήμουνα άριστος. Πάντα είχα ψηλές προσδοκίες, οπότε είπα να δοκιμάσω γιατί όχι. Φυσικά, στην Κύπρο, οι περισσότερες αντιλήψεις εταιρείων κτλ. Είναι να παίρνουν άτομα που έχουν εμπειρία, χρόνια εμπειρίας, πολλά πτυχία κτλ. Αλλά λέω γιατί όχι, γιατί να δοκιμάσω την τύχη μου. Και για καλή μου τύχη ήρθα, έκανα το interview, είδα ότι τα μυαλά εδώ γενικά στην εταιρεία προσφέραν θέσεις σε νέα άτομα και κάπως έτσι προσλήφθηκα και από τότε δουλεύω εδώ στη Χελάσσατ. Μάλιστα. Σε ένα νευραλγικό μπόστο θα λέγαμε, το οποίο θα θέλαμε να μας το εξηγήσετε, τι ακριβώς κάνεις εδώ, ποια είναι τα καθήκοντά σου και να μας περιγράψεις τι είναι το σημείο που βρισκόμαστε. Τι κάνουμε εδώ? Φυσικά πρέπει να εργαζόμαστε σε βάρδιες, όπως το κέντρο ελέγχου των αεροπλάνων. Έτσι και εμείς εδώ πρέπει 24 ώρες την ημέρα
να ελέγχουμε τους δορυφόρους μας. Κάπως έτσι είναι η παρομοίωση ως έναν κέντρο ελέγχου. Μπράβο, ναι. Έχουμε τρία σκάφη. Το πρώτος δορυφόρος, ο Ελλάσσα 2, εκτοξεύτηκε το 2003, είναι κατασκευή της Airbus, ενώ οι δύο τελευταίοι πιο σύγχρονοι μας δορυφόροι έχουν εκτοξευτεί το 2017 και 2019. Είναι ο Ελλάσσα 3 κατασκευής της Thales και ο Ελλάσσα 4 κατασκευής της Lockheed Martin, αμερικάνικη μεγάλη εταιρεία. Το τι κάνουμε εδώ, πρέπει να έχουμε τον πλήρη έλεγχο στα χέρια μας των τριών αυτών σκαφών και πρέπει να εκτελούμε κάποιες καθημερινές διαδικασίες προκειμένου να έχουν μια ασφαλή τροχιά οι δορυφόροι αυτοί και να παρέχουν τις υπηρεσίες στους πελάτες μας. Πιο συχνή διαδικασία που τρέχουμε είναι η μανούβρα, ελιγμός όπως ονομάζεται, όπου οι δορυφόροι αυτοί, καθώς εκεί στο διάστημα επηρεάζονται από κάποιες δυνάμεις ελκτικές του ήλιου, του φεγγαριού, η τροχιά τους μεταβάλλεται ελαφρώς, οπότε πρέπει να ανοίγουμε κάποια πυραυλάκια πάνω στους δορυφόρους, έτσι ώστε να διορθώνουμε την τροχιακή τους θέση. Αυτή είναι η μανούβρα και τα αεροπλάνα κάνουν μανούβρες κατά τη διάρκεια των ταξιδιών τους. Μία άλλη διαδικασία που γίνεται περιοδικά δύο φορές το χρόνο είναι η διαδικασία των εκλήψεων. Σύντομα θα αρχίσουμε. Βασικά οι δορυφόροι για να λειτουργούν, για να έχουν λαμβάνουν ρεύμα, έχουν κάποια φωτοβολταϊκά. Είναι η μόνη οδός για να λαμβάνουν ρεύμα στο διάστημα, δεν μπορούν, από τον ήλιο. Οπότε στην περίοδο των εκλήψεων, ο ήλιος, η γη και ο δορυφόρος είναι ευθυγραμμισμένα. Τη στιγμή αυτή που βρίσκονται σε έκλειψη δεν λαμβάνουν φως από τον ήλιο, οπότε δεν λαμβάνουν και ενέργεια. Οπότε πρέπει να μεταβάλουμε τα ηλεκτρικά συστήματα του δορυφόρου έτσι ώστε να γυρίσουν στις μπαταρίες του κατά τη διάρκεια των εκλήψεων και αφού βγει από την έκλειψη πίσω να συνεχίσει να λαμβάνει το ρεύμα από τα φωτοβολταϊκά του. Και όλα αυτά γίνονται από εδώ. Όλα αυτά από εδώ, με τον έλεγχο των κονσολών εδώ. Από τη στιγμή που φεύγει ένας δορυφόρος για να πάει στο διάστημα, έχεις μόνο τον έλεγχο του μέσω των ραδιοκυμάτων που στέλνονται από τις σκερές. Αν χαλάσει κάποιο μηχανικό πρόβλημα, υπάρχουν τα αντικατάστατα backup sensors κτλ. Πάνω στον δορυφόρο. Έτυχε κάτι απρόπτο που σε άγχωσε? Πάντα θυμούμε την πρώτη φορά που έτρεξα την μανούβρα πάνω στο δορυφόρο που ήμουν βάρδια. Ήταν ένα ξεκίνημα γερό. Οπότε ναι, εκείνη τη φορά εννοείται επικρατούσε το άγχος. Αλλά πιο μετά να γίνει κάτι πολύ σημαντικό, όχι, είμαστε όλοι νομίζω οι χειριστές εδώ ενημερωμένοι, είμαστε οργανωμένοι, η ομάδα είναι δυνατή, οπότε με το ό,τι γίνεται, επικοινωνούμε, δεν έγινε κάποιο μεγάλο πρόβλημα. Εάν ο Αδάμος Αδαμίδης το 1994, που ήμουν 32 χρονών, έλεγε, μα τι λέει αυτός ο μικρός τώρα να κάνουμε Κυπριακή Επιτροπή Διαστήματος και να με ειρωνευόταν, όπως ειρωνεύστηκαν και τους δυο μας στο Υπουργικό Συμβούλιο όταν το πήραμε, δεν θα ήταν ο Ελλασσάτ εδώ. Πρέπει οι νέοι να ανοίγουν τα φτερά τους, να ανοίγει το πνεύμα τους, να μην δέχονται τα βαρύδια που μπορούν να έχουν όταν έρθουν στην Κυπριακή κοινωνία, γιατί είμαστε και μικρή κοινωνία. Βαριόμαστε λίγο να ασχοληθούμε με καινοτομίες. Είναι και βλέπεις πάρα πολλούς νέους να φεύγουν για το εξωτερικό. Και στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Το brain drain είναι ένα εθνικό πρόβλημα, διότι εκπαιδεύουμε τους νέους μας, πληρώνουμε με τη δημόσια παιδεία ή οι γονείς τους την ιδιωτική παιδεία για να εκπαιδευτούν, πληρώνουμε μετά τα πανεπιστήμια να τους εκπαιδεύσουν και μετά φεύγουν και πάνε στο εξωτερικό. Δηλαδή, η μεγαλύτερη επένδυση που κάνει μια κοινωνία είναι στην εκπαίδευση των νέων ανθρώπων και όλη αυτή την επένδυση την καρπούται κάποιος στο εξωτερικό.
Και εμείς θέλαμε να αναστρέψουμε αυτόν τον brain drain και γι' αυτόν τον λόγο όχι μόνο. Η Ελλάδα είναι ένα κέντρο ανταλλαγής διαφόρων δορυφορικών και διαστημικών projects. Δεν είναι μόνο οι τρεις δορυφόροι που έχουμε. Συμμετέχουμε σε projects της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε projects της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας και με την Ελληνική Εταιρεία και με την Κυπριακή Εταιρεία. Και ειδικά στην Ελλάδα έχει αναπτυχθεί γύρω από την συμμετοχή της Ελλάδας και στην Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία και σε όλα τα διαστημικά προγράμματα μια διαστημική βιομηχανία με 3.500 επιστήμονες. Και με αυτήν τη διαστημική βιομηχανία συνεργαζόμαστε στην Ελλάδα σε πάρα πολλά projects. Είναι πραγματικά αξιοθαύμαστο αυτό. Εδώ σήμερα στο διαστημικό κέντρο της Hellasat, τι είναι αυτό το οποίο γίνεται με απλούς όρους για να καταλαβαίνουν και οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν? Πρώτα χειριζόμαστε τους δορυφόρους, τους πλοηγούμε τους δορυφόρους. Για να μπορέσουν να το κάνουν όμως, ειδικοί υπολογιστές δέχονται, ειδικά για τους καινούριους δορυφόρους, 40.000 νούμερα παραμέτρους στο δευτερόλεπτο και επεξεργάζονται αυτά τα νούμερα της τηλεμετρίας του δορυφόρου, θερμοκρασίες, ρεύματα, ισχύς των φωτοβολταϊκών, τα πάντα. Παρακολουθούμε το δορυφόρο, να φανταστείτε, με 40.000 παραμέτρους στο δευτερόλεπτο. Και σε συνδυασμό τα αποτελέσματα από την επεξεργασία και τον προγραμματισμό των Κύπριων και των Ελλήνων μηχανικών, οι τεχνικοί που παρακολουθούν τους δορυφόρους ξεκινούν να τους πλοηγούν. Και έχουμε δύο κέντρα ελέγχου. Ένα που θα δείτε εδώ στην Κύπρο και ένα που βρίσκεται στις εγκαταστάσεις μας στην Ελλάδα. Και λειτουργούν ακριβώς όπως λειτουργεί το πιλωτήριο στα αεροπλάνα. Δηλαδή, μπορεί μια βάρδια να είναι από την Κύπρο, η άλλη βάρδια να είναι από την Ελλάδα. Και οι συνάδελφοι συνεργάζονται άψογα. Και υπάρχει άψογη συνεργασία. Και αγαστή, μπορώ να πω. Το άλλο που γίνεται από εδώ είναι να χρησιμοποιήσουμε τις δικές μας κεραίες για να εξυπηρετήσουμε τους δικούς μας δορυφόρους και τους δορυφόρους του Arabsat. Από εδώ παρέχουμε στους πελάτες μας δορυφορικό ίντερνετ, εκπέμπουμε το RIG, την ERT και άλλα δορυφορικά κανάλια σε δορυφορικές τηλεοπτικές πλατφόρμες, όπως θα δείτε μετά. Και το τρίτο είναι να φιλοξενήσουμε κεραίες και εγκαταστάσεις τρίτων άλλων οργανισμών. Άλλων δορυφορικών οργανισμών, άλλων οργανισμών που παρέχουν δορυφορικές τηλεπικοινωνίες και άλλων οργανισμών που θέλουν να έχουν υπηρεσίες data center, δηλαδή να φιλοξενούν κάποιους υπολογιστές δικούς τους για τους δικούς τους λόγους σε εμάς. Το δικό μας το Teleport έχει πάρει την πιο ψηλή αναγνώριση από τη Διεθνή Ένωση Teleport, του World Teleport Association. Είμαστε στο Tier 4. Έγινε η αναγνώριση αυτή τον περασμένο χρόνο. Και επίσης και στην Ελλάδα οι εγκαταστάσεις μας έχουν αναγνώριση ΝΑΤΟ σε θέματα ασφαλείας. Μάλιστα. Αν μπορείτε να μας δώσετε αριθμούς, για παράδειγμα ανθρώπων οι οποίοι από εδώ εξυπηρετούνται, για παράδειγμα για υπηρεσίες διαδικτύου, τι θα μας λέγατε? Θα μπορώ να σας πω ότι από εδώ για υπηρεσίες διαδικτύου έχουν πρόσβαση πάνω από 2,5 εκατομμύρια συνδρομητές. Από υπηρεσίες τηλεόρασης έχουν πρόσβαση πάνω από 150 εκατομμύρια τηλεοπτικοί τηλεθεατές στη Μέση Ανατολή και στην Ευρώπη. Βλέπουν από μας, από το δορυφόρο μας, 1,5 εκατομμύριο Ρουμάνοι και Βούλγαροι συνδρομητική τηλεόραση, γιατί έχουμε πλατφόρμες της Ρουμανίας και της Βουλγαρίας στον Ελλασσάτ. Και γενικά βλέπουν, όπως σας είχα πει και προηγουμένως, έχουν ίντερνετ τα επαγγελματικά ψαράδικα στη Βόρεια Θάλασσα και γενικά έχουμε πρόσβαση σε αγορές 30 χωρών. Είναι μεγάλο project. Και όχι μόνο αυτό, είναι και ότι αυξήσαμε τη στρατηγική σημασία της Κύπρου με την εγκατάσταση όλων αυτών του εξοπλισμού και τοποθετήσαμε την Κύπρο στο Διεθνή Διαστημικό και Δορυφορικό Χάρτη.
μας πείτε δύο λόγια για το χώρο που βρισκόμαστε. Τι είναι εδώ? Ο χώρος εδώ είναι το Network Operations Center που ονομάζεται. Είναι ο χώρος ο οποίος υπάρχει προσωπικό 24 ώρες το 24ωρο και παρακολουθούμε όλες τις υποδομές που βρίσκονται στο σταθμό, από τις γεννήτριες, από τα UPS για την παροχή του ηλεκτρισμού στο σταθμό, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε εγκάτω ούτε δευτερόλεπτο σε θέματα ηλεκτρισμού, καθώς και όλα τα μηχανήματα και οι υποδομές που έχουμε, τις κεραίες και όλα τα υποσυστήματα τους για την παροχή των υπηρεσιών, τις δικές μας, καθώς και των πελατών μας που τους φιλοξενούμε εδώ πέρα στο σταθμό μας. Όπως βλέπετε, υπάρχουν και μεγάλες οθόνες με διάφορα τηλεοπτικά κανάλια που εκπέμπουμε από εδώ. Τα παρακολουθούμε ώστε να μην υπάρχει, να υπάρχει αδιάλειπτη παροχή των υπηρεσιών. Σε αριθμούς και πάλι, η προσφορά της εταιρείας στην Κύπρο ποια ήταν? Σε αριθμούς προσφέραμε την πρώτη 20ετία 11 εκατομμύρια δολάρια στην κυπριακή κυβέρνηση ως τέλη για τη χρήση της τροχιακής θέσης. Προσφέραμε, δεν μπορώ να φανταστώ πόσα εκατομμύρια είχαμε προσφέρει, ειδικά την πρώτη φουρνιά που είχαμε τον πρώτο μας δορυφόρο, την πρώτη περίοδο σε φόρο εισοδήματος. Αλλά αν είναι να σας πω, ήταν αρκετά εκατομμύρια είχαμε προσφέρει για φόρο εισοδήματος. Προσθέσαμε στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν 700 εκατομμύρια επενδύσεις, διότι οι συνολικές επενδύσεις που έχει κάνει η Ελλασσάτ στην Κύπρο από το 2001 είναι γύρω στα 700 εκατομμύρια. Σε εξοπλισμό και σε διαστημικά οχήματα. Και επίσης εργοδοτούμε 20 επιστήμονες Κυπρίους, και αναστρέψαμε τον brain drain για 20 επιστήμονες. Αυτοί οι επιστήμονες δεν θα εργάζονταν, αν δεν υπήρχε η Ελλάσσα, δεν θα εργάζονταν στην Κύπρο. Θα ήταν στην Τουλούζη, θα ήταν κάπου αλλού σε άλλα κέντρα διαστημικά, αλλά όχι στην Κύπρο. Εντάξει, εννοείται, αν δεν μου τύχαινε μια τέτοια ευκαιρία, ο σκοπός μου πάντα ήταν να πάω πίσω στο εξωτερικό. Είχα ήδη κάνει κάποιες αιτήσεις στη Σκωτία, καθώς σπούδαζα, οπότε να βλέπω τον εαυτό μου πίσω εκτός Κύπρου, να πω την αλήθεια. Η Κύπρος έχει ακόμα δρόμο μπροστά της στο να κρατά τα παιδιά της, τους νέους επιστήμονες, πιστεύεις? Είναι κάπως, νομίζω, η αντίληψη γενικά των εταιριών εδώ, που αντί να κρατούν τους νέους επιστήμονες, τους αποθούν. Συνεχίζεται ακόμα να δίνουν έμφαση στα μυαλά που έχουν χρόνια επαγγελματικής κατάρτισης, στα πολλά πτυχία, αντί να δίνουν έμφαση σε νέα μυαλά που είναι πιο ανάλαφρα, που έρχονται με όρεξη στην Κύπρο. Και κάπως έτσι οι νέοι αποθούνται, νομίζω, και καταλήγουν να πάνε πίσω στο εξωτερικό. Εντάξει, είναι και οι ευκαιρίες στην Κύπρο. Όπως είπα, στο διάστημα, στο κομμάτι του διαστήματος, η Ελλάσσα είναι μια πρωτοπόρος εταιρεία στην Κύπρο. Αν έρθουν 20-30 άτομα που θέλουν να εργαστούν στο διάστημα, εννοείται δεν θα βρουν ευκαιρίες. Αναγκαστικά θα στραφούν πίσω στο εξωτερικό. Πιστεύω ότι η Κύπρος έχει προοπτικές, όχι μόνο λόγω τοποθεσίας και λόγω κουλτούρας. Πάρα πολλοί κόσμος πρόχνει τα παιδιά του να πάνε για σπουδές. Αυτό που γινόταν τα παλαιότερα χρόνια ήταν να ακολουθά ο κόσμος παραδοσιακά επαγγέλματα, services, λογιστικά, δικηγορικά, offshore companies, τουριστικά, λόγω του ότι θα βρίσκαν μια σίγουρη δουλειά. Όχι όμως επειδή όλοι αυτοί οι άνθρωποι ήταν αυτό που θα θέλαν να κάνουν. Και αυτό που λέμε εμείς εδώ σαν Ελλάσσατ και σε συζητήσεις και με το κράτος είναι ότι υπάρχουν νέα παιδιά που ίσως να μην θέλουν να ασχοληθούν με τα παραδοσιακά επαγγέλματα. Όταν πρέπει να φτιαχτεί υποδομή
σε συνεργασία με την Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση βάζει πάρα πολλά λεφτά σε αυτές τις τεχνολογίες, να φτιαχτεί μια καλή υποδομή ώστε να μεγαλώσουν εταιρείες, να φτιαχτούν καινούριες εταιρείες, οι οποίες θα απορροφήσουν όλους αυτούς τους νέους, οι οποίοι θέλουν να κάνουν κάτι διαφορετικό ή λόγω προτίμησης. Ναι. Κάτι το οποίο, όπως και στην περίπτωση αυτό που βλέπουμε, για κάποιους φάνταζε έναν άπιαστο όνειρο και όπως μας είπε και ο κύριος Πρωτοπαπάς, κάποιοι το χλέβαζαν όταν ήταν η ιδέα σε εξέλιξη. Ναι. Στην εποχή που ήμασταν εμείς, μόλις βγήκαμε από το Πανεπιστήμιο, σε πιο νεαρή ηλικία, αυτό το πράγμα για να το δεχτεί στην Κύπρο της τότες εποχής ήταν πράγματι πάρα πολύ εξωπραγματικό. Σε μια Κύπρο που είναι παραδοσιακή, δηλαδή υπάρχουν κόμματα, υπάρχει μια κομματοκρατία, υπάρχει ένα κατεστημένο. Το να εξηγείς αυτό σε ένα κατεστημένο κομμάτων, ανθρώπων οι οποίοι είναι από τα 18 τους γαλουχημένοι σε ένα κόμμα και δεν μπορούν να ανοίξουν το μυαλό τους παρακάτω, είναι δύσκολο. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σε σύγκριση με χώρες της Δύσης, οι οποίες είναι ανοιχτές για οτιδήποτε καινούριο. Και γι' αυτό και η επιτυχία που έχουν. Χλέβαζαν τότε τις ιδέες, έτυχε να ακούσετε κάποια συγγνώμη, κάποια... Όχι, δεν είναι ανάγκη να ακούσουμε συγγνώμη. Κάποιοι είπαν, ναι. Κάποιοι, ειδικά στο Υπουργείο Οικονομικών, ένας φίλος μου είπε, Χριστόδουλε, είχα λάθος που τότε που ήμασταν εναντίον για να γίνει επένδυση στη Χελασάτ. Να σας πω όμως, αυτό μας βόλεψε. Μας βόλεψε διότι αν έμπαιρναν οι μη κρατικοί οργανισμοί, θα είχαμε πολλές παρεμβάσεις στο έργο μας. Και μπορώ να σας πω ότι από το 2004 ενστάθηκα πάρα πολύ καλά, διότι διοικούσα έναν οργανισμό που μπορούσα να τον ελέγχω πλήρως. Και μου έδωσαν όλη την αρμοδιότητα και όλες τις εξουσίες, και ο ΤΕ και ο ΑΡΑΠΣΑΤ, να μπορέσω να διοικήσω τον οργανισμό σωστά. Και βλέπετε τα αποτελέσματα αυτής της διοίκησης. Δηλαδή πρέπει να αφήνουν τους ανθρώπους, να υπάρχουν διοικητικά συμβούλια και όχι διευθυντήρια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στους διάφορους μεγάλους οργανισμούς στην Κύπρο. Δηλαδή, εμάς το διοικητικό μας συμβούλιο συνεδριάζει 4 φορές το χρόνο. Το Διοικητικό Συμβούλιο των μη κρατικών οργανισμών στην Κύπρο κάθε εβδομάδα. Θέλω να σας ρωτήσω, επειδή ασχολείστε προφανώς περισσότερο από τον καθένα από εμάς, ευρύτερα με το κεφάλαιο διάστημα, μέχρι πού μπορεί να φτάσει η ανθρωπότητα, πιστεύετε? Να σας πω τι σχεδιάζουμε. Τι σχεδιάζουν οι άνθρωποι του διαστήματος αυτή την περίοδο. Σχεδιάζουν και είχα πάει και είδα και στο εργοστάσιο του Elon Musk κάποια επίσκεψη που έκανα πριν 3 χρόνια, σχεδιάζουν το να πάει ο άνθρωπος στον Άρη. Και αυτό, μάλιστα, για να γίνει αυτή η σχεδίαση, θα γίνει πρώτα το gateway γύρω από την Σελήνη, και επειδή η Σελήνη είναι λίγο έξω από το βαρυτικό πεδίο έλξης, από το βαρυτικό πεδίο της Γης, γι' αυτόν τον λόγο θέλουν να μαζεύονται όλοι πέριξ της Σελήνης, για να φεύγουν πιο εύκολα από το βαρύτικων πεδίων της Γης και της Σελήνης για να πάνε στον Άρη. Οι αποστολές στον Άρη θα πρέπει να γίνονται κάθε 26 μήνες, γιατί είναι εκείνο το παράθυρο που μπορεί να πάει κάποιος εύκολα στον Άρη. Και τώρα σχεδιάζουν αποστολές στον Άρη και στη Σελήνη. Η Σελήνη έχει νερό, όπως ξέρετε, στους πόλους, άρα μπορεί να γίνει αποικία και στη Σελήνη. Και το επόμενο που γίνεται είναι ο διαστημικός τουρισμός. Μια άλλη πτυχή που ξεκίνησε με τον Μπέζος, αν είδατε, αλλά θα προχωρήσει και σε όλη την αγορά, να υπάρχουν ειδικές αποστολές που να ξεκινά κάποιος από το κέντρο εκτόξευσης που πάει να γίνει τώρα στο Ηνωμένο Βασίλειο, βόρεια στη Σκωτία, και να καταλήγει σε μισή ώρα στην Αυστραλία και να προσγειώνεται στην Αυστραλία.
δηλαδή τέτοιου είδους διαστημικά ταξίδια. Και όταν ήμουν πρόεδρος του Ελληνικού Διαστημικού Οργανισμού, συζητούσαμε να έχουμε και κάποια νησάκια του Αιγαίου που να έχουν πρόσβαση, διαστημική πρόσβαση. Και να συνδυάζεται ο τουρισμός του Αιγαίου μαζί με τον διαστημικό τουρισμό. Είναι ασύλληπτο αυτό που μας λένε, στα δικά μας μυαλά πάντως. Και η Κύπρος θα μπορούσε να παίξει πολύ σωστό, πολύ σοβαρό ρόλο εκεί, ειδικά σε διαστημικό τουρισμό με διαστημικά μπαλόνια. Γιατί εκτός από την τεχνολογία του απότερου διαστήματος, του εξωτομοσφαιρικού διαστήματος, που είναι πάνω από 100 χιλιόμετρα από την επιφάνεια της Γης, υπάρχει και η στρατόσφαιρα, που είναι στα 20 με 40 χιλιόμετρα. Εκεί υπάρχουν στρατοσφαιρικά μπαλόνια, είναι μια καινούργια τεχνολογία που χρησιμοποιείται σήμερα και μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η τεχνολογία των στρατοσφαιρικών μπαλόνιων για διαστημικό τουρισμό. Και η Κύπρος μπορεί να παίξει ρόλο εκεί. Και είχαμε προτάσεις, δηλαδή η Ελλάσσατ να συμμετέχει σε τέτοια projects. Θα παίξει αυτόν τον ρόλο, μιστεύει. Εξαρτάται. Αν υπάρχει πολιτικό όραμα, ναι, μπορεί να παίξει τον ρόλο και να τοποθετηθεί στο χάρτη. Διαφορετικά θα είμαστε όπως είμαστε. Μέχρι πού είναι τα όρια, υπάρχουν όρια για την ανθρωπότητα? Όχι. Πιστεύω ότι δεν υπάρχουν όρια. Όσο έχεις τους επιστήμονες σου καλά, συνεχώς σας πρόχνουν τον πύχη παρακάτω. Άμα δεις την ιστορία της ανθρωπότητας από το 1800 τουλάχιστον μέχρι σήμερα, το πώς έχει προχωρήσει η επιστήμη, έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ. Και υπάρχει πάρα πολύ ακόμη κενό για να συμπληρώσουμε και προβλήματα να λύσουμε. Φτάνει να υπάρχει κατάλληλη υποδομή και να μην φεύγει αυτός ο κόσμος να πηγαίνει αλλού. Μια αφελής αλλά ερώτηση η οποία υποβάλλεται συχνά σε ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με κάτι εξωπραγματικό για εμάς. Πιστεύετε ότι ο άνθρωπος ζει σε ένα μικρό κόσμο ή υπάρχει και κάτι το οποίο δεν γνωρίζουμε και ίσως να μάθουμε ποτέ? Η πεποίθησή σας? Η πεποίθησή μου είναι ότι η γνώση για το σύμπαν, η τεχνολογική γνώση για το σύμπαν και η φυσική γνώση για το σύμπαν, που το τι ξέρουμε αυτή τη στιγμή, είναι στο 6%. Αν φανταστείτε ότι μάθαμε ότι το σύμπαν ιδρύθηκε και γεννήθηκε, δημιουργήθηκε από ένα σημείο, μετά το 1930, 25-30, που βγήκε ο Χάμπολ και ανακάλυψε ότι διαστέλλεται το σύμπαν με τη σφασματογράφηση των διαφόρων στοιχείων στους πλανήτες. Και μετά και σήμερα ξέρουμε ότι το σύμπαν δημιουργήθηκε πριν 16 δισεκατομμύρια χρόνια από ένα σημείο. Και γνωρίζουμε ακριβώς τι έγινε στο 10 στην 24 του δευτερολέπτου και μετά. Άρα, οι γνώσεις, οι τελευταίες γνώσεις που αποκτήσαμε μέχρι λίγων καιρών πριν, μέχρι και ακόμα και τον Άινστάιν, οι γνώσεις που είχαμε για το σύμπαν και για τον κόσμο ήταν πάρα πολύ λίγοι, πολύ πιο κάτω από το 1%. Μετά τον Άινστάιν φτάσαμε στο 6%, αλλά έχουμε πάρα πολύ δρόμο ακόμα. Υπάρχουν πολλά μυστήρια στους πλανήτες και στο σύμπαν που θα διερευνήσουν οι επόμενοι επιστήμονες. Εσείς πιστεύετε ότι η ανθρωπότητα ζει στον μικρό κόσμο της ή υπάρχει και κάτι το οποίο είναι άγνωστο και ανεξερεύνητο κάπου εκεί έξω? Υπάρχει ένα, πιστεύω εγώ προσωπικά, ότι ένα μεγάλο κομμάτι της ανθρωπότητας ζει σε ένα μικρό κόσμο. Υπάρχει όμως ένα μέρος της ανθρωπότητας που προσπαθεί να δει πέρα από αυτό το μικρό κόσμο. Και αυτό το μέρος της ανθρωπότητας που θέλει και έχει το όραμα να δει πέρα, είναι αυτός ο κόσμος που θα πάρει την ανθρωπότητα πιο μπροστά. Άρα το αφήνεται ανοιχτό, δεν μπορούμε να δώσουμε απάντηση. Μα βέβαια, χρειάζεται τεράστια επιστημονική γνώση. Σίγουρα δεν είναι ο μικρό κόσμος που ξέρουμε. Και ακόμα χειρότερα δεν είναι το θερμοκήπιο που είμαστε εμείς στην Κύπρο. Γιατί στην Κύπρο νομίζουμε ότι είμαστε το κέντρο της Γης και ζούμε σε ένα θερμοκήπιο, σε ένα πολύ κλειστό σύστημα. Και αυτόν το αντιλαμβάνονται οι καινούργοι, οι νέοι που έρχονται, οι νέοι άνθρωποι, και γι' αυτόν τον λόγο αντιδρούν και αρκετά και είναι και μακρά και από την πολιτική και από τα κοινά. Είναι διότι βλέπουν το τι είναι κανονικά και τι έπρεπε να είμαστε και πού είμαστε σήμερα.
Κυρίες και κύριοι, σε αυτό το σημείο φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Η ιστορία που παρουσιάσαμε αποδεικνύει πως όταν υπάρχουν ιδέες, όραμα και βούληση, τότε ακόμη και τα άπια στα όνειρα μπορούν να γίνουν πράξη. Να είστε όλοι καλά και να έχετε ένα όμορφο βράδυ.